Ready? Λοιπόν, όπως βλέπετε, ο Παρθενώνας από πίσω μου είναι μια χαρά. Γιατί πολλοί μου την είπαν ακόμα και για το thumbnail που χρησιμοποίησα στο προηγούμενο βίντεο. Τέλος πάντων, στο τέλος θα απαντήσω συνολικά στα σχόλια που έγιναν. Αλλά πάμε τώρα να δούμε αυτό που χρωστάω, που είναι το βίντεο για το δάσος της Φωλόης. Τι κάνουμε? Εγώ μόλις άφησα πίσω μου την αρχαία Ολυμπία και ανηφορίζω προς ένα χωριό που λέγεται Λάλας, το οποίο μάλιστα έχει ενδιαφέρουσα ιστορία, θα σας την πω αργότερα. Έχω κατεύθυνση το δάσος της Φωλόης. Χτες κοιμήθηκα σε ένα χωριό κοντά στα σύνορα Μεσσηνίας και Αρκαδίας και άκουγα τα τσακάλια όλο το βράδυ να ουρλιάζουν, πολλά τσακάλια και κοντά στο χωριό. Οι κάτοικοι μου είπαν ότι τα βουνά γενικά έχουν γεμίσει και από τσακάλια και από αγριογούρουνα. Ελπίζω να μην έχουμε τίποτα παράξενες συναντήσεις. Και πάμε να γράψουμε μια ακόμα μεγάλη περιπέτεια. Περνώντας όμως από το Λάλα, μου ήρθε μια ιδέα για μια παράκαμψη. Πριν συνεχίσω ευθεία για το δάσος της Φωλόης, θα στρίψω δεξιά προς τους καταράχτες της Νεμούτας, να δω αν μπορέσω να φτάσω να τους δω κι αυτούς. Ελπίζω μόνο να μην μου στοιχήσει αυτή η παράκαμψη που κάνω τώρα για τους καταράχτες και περάσει η ώρα και πάω στη Φωλόη και δεν έχει ήλιο. Οι καταράκτες ήταν σε απόσταση 23 χιλιόμετρων, αλλά ο δρόμος ήταν πολύ έντονα κατηφορικός και γεμάτος κλειστές στροφές. Όσο πάει χειροτερεύει ο δρόμος. Πού πάω, πού πάω. Μπαίνουμε και χώμα. Όταν έφτασα κάτω στο σημείο, το πίσω φρένο μ' είχε πλέον εγκαταλείψει, καθώς είχαν βράσει τα υγρά. Νερά βλέπω, γεφυράκια βλέπω, καταράχτες δεν βλέπω. Ταβέρνα οι καταράχτες βλέπω, τους καταράχτες δεν τους βλέπω. Για τους καταράχτες από πάνω πάει? Πήγες σε κανέναν? Όχι. Ο άλλος εκεί που κατηφόρησε στην άσφαλτο, στη μέση. Στη μέση της ασφάλτου έχει ένα ταμπελάκι, προσοχή βράχια, δεξιά τώρα πως πας. Τρεις μπορείς να δεις. Ναι, ναι. Οι άλλοι δεν μπορείς να τους δεις, γιατί η πρόσβαση έχει, από τη φωτιά έχουν κλείσει τα μονοπάτια. Κατάλαβα. Θέλει πεζοπορία πολύ. Κατάλαβα. Να είστε καλά. Λοιπόν, μάλλον το βρήκαμε το μονοπατάκι. Το μονοπάτι ήταν 200 μέτρα πριν τη γέφυρα στα αριστερά, αλλά δεν είχε κάποια ταμπέλα και έτσι το είχα περάσει. Για να φτάσει στον καταράκτη δεν είναι πολύ το περπάτημα, αλλά οι μπότες της μηχανής σίγουρα δεν βοηθάνε. Ακόμα δεν έχουμε βράχη. Αν τα καταφέρω έτσι μέχρι πάνω, καλά θα είναι. Όχι ρε φίλε. Καλά, είναι φανταστικά. Για πάμε. Ίσως μία από τις πιο ωραίες εικόνες που έχω δει στη ζωή μου ποτέ. Ο συγκεκριμένος καταράκτης ονομάζεται Πύλη του Παραδείσου και πέφτει από ύψος 20 μέτρων. Η εικόνα, που με τίποτα δεν μπορεί να αποτυπωθεί στην κάμερα, είναι εντελώς μαγική και σκέφτεσαι πως αν υπήρχαν νεράιδες θα μέναν σίγουρα εδώ. Νιώθω τη δύναμη του νερού να με σπρώχνει με τον αέρα. Εντάξει, είναι μαγικά. Άξιζε η παράκαμψη. Για να δείτε τους άλλους δύο, πρέπει να επιστρέψετε πίσω στο γεφυράκι και να περπατήσετε πλάι στην ταβέρνα. Πίσω λοιπόν στην ανηφόρα για άλλα 40 λεπτά για να συνεχίσουμε προς τη Φωλόη.
Βλέπω πράσινο μπροστά μου, μάλλον φτάνουμε στη Φολόη. Το δάσος της Φολόης, γνωστό από την αρχαιότητα, είναι το μέρος που ο Ηρακλής σκότωσε τον ερημάνθιο Κάπρο. Την ονομασία του την έχει πάρει από το Φόλο, έναν κένταυρο φίλο του Ηρακλή, ο οποίος σκοτώθηκε κατά λάθος από ένα δηλητηριασμένο βέλος του φίλου του. Με έκταση 42.000 στρέμματα, είναι ένα από τα 4 μεγαλύτερα δάση βελανιδιά στην Ευρώπη. Στην περιοχή, όπως είπαμε και πριν, υπάρχουν αγριογούρουνα και τσακάλια, ενώ παλιότερα υπήρχαν και ελάφια και ηλικίες. Είναι, λέει, το μοναδικό δάσος με βελανιδιές αυτοφυές στα Βαλκάνια. Και έχει, λέει, πω ρε φίλε. Εντάξει, είναι υπέροχα. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Είναι ένα μέρος που η φύση είναι τόσο μεγαλειώδης που σε κάνει κομμάτι της χωρίς δεύτερη σκέψη. Όπου και να κοιτάξει γύρω, ατελείωτες βελανιδιές που υψώνονται σε δεκάδες μέτρα, φιλτράροντας το φως σαν παραμύθι. Το μοναδικό που χαλάει αυτή την τελειότητα είναι τα έντομα. Έχει ένα σωρό μυγάκια και ψεκάζομαι με εντομοαποθητικό. Πολύ σεξι μυρωδιά. Τι λέει η πινακίδα? Φαράγγι των κεντάβρων. Καλά, δεν είμαστε τώρα εδώ για πεζοπορία. Αλλά εδώ πέρα τι μονοπατάκι είναι εδώ? Για πάμε να το ελέγξουμε. Δεν χρειάζεσαι κάποια εξειδικευμένη μοτοσυκλέτα για να περάσεις απλώς ένα χωματόδρομο. Πόσο μάλλον όταν έχεις και μεγάλους τροχούς με ακτίνες, σχεδιαστικά από μια εποχή που δεν υπήρχαν τόσες κατηγορίες μοτοσυκλετών και έπρεπε με μία να τα κάνεις όλα. Μέσα από το δάσος της Φολόης περνούσε παλιότερα μια διαδρομή του Ράλι Ακρόπολης. Επειδή μάλιστα δεν υπάρχουν και ιδιαίτερα μεγάλες ανηφόρες, θα σου πρότεινα να φέρεις μαζί και το ποδήλατό σου αν έρθεις με αυτοκίνητο. Και φυσικά πάνω απ' όλα είναι το ιδανικό μέρος για πεζοπορία. Αν όμως βγείτε από τα μονοπάτια και περπατήσετε πάνω στους ορούς των φύλων, έχετε το νου σας πως υπάρχουν και δηλητηριώδη φίδια. Τέλος, να πούμε ότι αξίζει να αγοράσετε μέλι από την περιοχή, γιατί το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, μετά από ανάλυση που έκανε σε 48 είδη μελιού, έβγαλε το μέλι της βελανιδιάς το καλύτερο ως προς την αντιοξυδοτική του δράση. Παρόλο που γύρω-γύρω εδώ πέρα υπήρχαν μεγάλες πυρκαγιές, το συγκεκριμένο δάσος λόγω της βελανιδιάς που δεν καίγεται εύκολα έχει διατηρηθεί. Οπότε φανταστείτε να ήταν όλα τα δάση μας έτσι. Εντάξει, δεν μπορώ άλλο πράσινο. Νομίζω θέλω να δω πολυκατοικία με σοβά να κρέμεται από το μπαλκόνι και το σκουριασμένο σίδερο από μέσα. Αστειεύομαι, έτσι. Χρωστά όμως και κάποια ιστορικά στοιχεία που υποσχέθηκα στην αρχή. Στην ευρύτερη περιοχή, γύρω από τη Φολόη και γύρω από το Λάλα, την εποχή πριν από την Επανάσταση, ζούσαν Αλβανοί, οι οποίοι προξενούσαν προβλήματα πότε στους Έλληνες, πότε στους Τούρκους. Ανάμεσα τους ήταν και κάποιος Αλιφαρμάκης, μια ηγετική μορφή, ο οποίος διατηρούσε φιλία με τους Κολοκοτρωναίους από πολύ παλιά, από πάπου προς πάπου που λέμε. Την άνοιξη του 1808, και αφού ο Αλιφαρμάκης έχει κηρύξει ανυπακοή προς τον Σουλτάνο, φτάνουν στην περιοχή στρατεύματα των Τούρκων, τον πολιορκούν, έχουν σκοπό να τον εξουδετερώσουν όπως και όλους τους οπλαρχηγούς της Πελοποννήσου
Οπότε εκείνος ζητάει τότε τη βοήθεια του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, ο οποίος φτάνει μαζί με κάποιους άντρες και μαζί με τον Αλή Φαρμάκη κατορθώνουν να αποκρούσουν τις εκθέσεις. Αφού διέφυγαν της πολιορκίας, οι δυο τους πέρασαν απέναντι στη Ζάκυνθο, όπου ο Κολοκοτρώνης συνέλαβε μια ιδέα να ενώσει τις δυνάμεις Ελλήνων και Αλβανών, να μπορέσει δηλαδή να πάρει με το μέρος του όλους τους οπλαρχηγούς που υπήρχαν στην Ήπειρο και στην Πελοπόννησο, τους Αλβανούς οπλαρχηγούς εννοώ έτσι, και να μπορέσουν να νικήσουν τους Τούρκους πιο εύκολα και να μπορέσουν να ιδρύσουν έτσι ένα αυτόνομο ελληνοαλβανικό κράτος. Λένε μαζί με τον Αλή Φαρμάκη την ιδέα στους Γάλλους που υπήρχαν στα Επτάνησα εκείνη την εποχή. Ο Γάλλος διοικητής που υπήρχε τότε στη Ζάκυνθο συμφωνεί με την ιδέα. Μάλιστα στέλνουν και μια επιστολή στον ίδιο τον Ναπολέοντα. Ο Ναπολέοντας όμως δεν ανταποκρίνεται, δεν απαντάει στην επιστολή ποτέ. Λίγο αργότερα η Ζάκυνθος θα καταληφθεί από τους Άγγλους. Οι Άγγλοι συλλαμβάνουν όλους τους άντρες που είχαν μοιηθεί στο επαναστατικό αυτό σχέδιο. Ο Αλή Φαρμάκης αμέσως μετά πεθαίνει. Λέγεται ότι μάλλον το δηλητηρίασε κάποιος απεσταλμένος του Αλή Πασά. Και έτσι το σχέδιο αυτό ναυαγεί. Οι Αλβανοί παίρνουν πια το μέρος των Τούρκων οριστικά μετά από όλα αυτά. Οι Έλληνες δεν έχουν πια άλλη επιλογή. Και σε μια μεγάλη μάχη που δίνεται στο Λάλα τον Ιούνιο του 1821, 3 μήνες πριν από την άλωση της Τριπολιτσάς δηλαδή, διώχνουν τους Αλβανούς από την περιοχή πια οριστικά. Ένα περιστατικό το οποίο έχει γραφτεί και έχει ενδιαφέρον είναι ότι κατά τη διάρκεια της πολιορκίας οι Αλβανοί, βλέποντας τον Κολοκοτρώνη πώς πολεμούσε, πώς αντιδρούσε, γενικά θαύμασαν τις ικανότητες του και κάποια στιγμή ο ανιψιός του Αλή Φαρμάκη του λέει: «Ρε εσύ Κολοκοτρώνη, αν γινώσουν μουσουλμάνος, τόσο τρανός που είσαι, θα γινώσουν πολύ μεγάλος άρχοντας». Ο Κολοκοτρώνης όμως του απαντάει και του λέει: «Ναι, αλλά για να γίνει αυτό θα πρέπει να μου κάνετε σουνούτεμα». Σουνούτεμα δηλαδή περιτομή. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει, γιατί όταν εμείς γεννιόμαστε και βαφτιζόμαστε χριστιανοί, μας κόβουν μια τούφα από τα μαλλιά και τη βάζουν στο εικόνισμα του Χριστού. Εμένα αν μου κόψετε αυτό, θα το δώσετε στο Μωάμεθ. Και έτσι λοιπόν όταν έρθει η ώρα μου, όταν αφήσω αυτόν τον κόσμο, θα με τραβάει ο Χριστός από τα μαλλιά, ο Μωάμεθ από το τέτοιο. Είναι κρίμα να βάλω σε τέτοια αντιδικία τόσο μεγάλους προφητάδες. Αν ένας άνθρωπος είναι μεγάλος και στον πόλεμο και στην πλάκα και σε όλα. Η περιπέτεια για τη συγκεκριμένη μέρα είχε πια τελειώσει, όμως την επόμενη με περιμένει μια καινούρια. Ό,τι συνδυασμό και να κάνω με τους φακούς, με τις κάμερες, με τις ρυθμίσεις, αυτό που βλέπει το μάτι μου δεν μπορώ να το μεταφέρω. Ή δεν μπορώ να μεταφέρω επίσης πώς είναι αυτός ο κρύος αέρας τώρα που μπαίνει μέσα στη μύτη μου. Ή πώς μυρίζει, πώς μυρίζουν τα έλατα εδώ. Λοιπόν, τα σχόλια που πήρα ήταν πάνω από 1000. Τα διάβασα όλα, απάντησα στα περισσότερα. Υπήρχαν και κάποια σχόλια που έσβησα, γιατί ήταν είτε πολύ υβριστικά είτε πολύ απειλητικά. Αλλά αν δεν υπήρχαν και αυτά τα μηνύματα, η κοινωνία δεν θα ήταν σάπια. Το σύστημα δηλαδή, εν πάση περιπτώσει, δεν θα ήταν σάπιο. Λοιπόν, τώρα το κυριότερο ερώτημα που τέθηκε μέσα από τα σχόλια είναι ότι, ωραία όλα αυτά, αλλά εμείς τι κάνουμε? Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα, τουλάχιστον σύμφωνα με το δικό μου το μυαλό, εσείς θα σκεφτείτε άλλα 100 πράγματα, είναι ότι τι κάνουμε ο καθένας ξεχωριστά, κάτι το οποίο είναι πιο εύκολο και θα εξηγήσω στη συνέχεια γιατί.
και τι κάνουμε συλλογικά σαν κοινωνία. Κάτι το οποίο είναι πιο δύσκολο και γι' αυτό δεν είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Λοιπόν, όσον αφορά το τι κάνει ο καθένας μόνος του, αυτό που μπορεί πολύ εύκολα ο καθένας να κάνει μόνος του, είναι καταρχήν να μην ανέχεται αυτή τη σαπίλα, να μην ανέχεται τη διαφθορά όταν τη βλέπει στο άμεσο ή στο πιο ευρύ περιβάλλον του. Τα περιστατικά διαφθοράς, ας πούμε, που ανέφερα στο προηγούμενο βίντεο, που ήταν οι πολεοδομίες στη Χαλκιδική, οι εφορίες στην Κέρκυρα, στη Χαλκίδα, η δημοτική αστυνομία, ό,τι εν πάση περιπτώσει έχει πέσει στην αντίληψή μας τον τελευταίο χρόνο, όλα αυτά ξεσκεπάστηκαν από καταγγελίες πολιτών. Ανώνυμες, επώνυμες, δεν μπορώ να ξέρω, είτε στους αδιάφορους, είτε στις ΔΟΕ, είτε σε κάποιον εισαγγελέα. Βρείτε ποια πόρτα θα ανοίξει, γιατί για ευνόητους λόγους μπορείτε να χτυπήσετε μια πόρτα και η οποία να μην ανοίξει. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, είτε ατομικά, είτε και σαν ομάδες, ανάλογα με τη δύναμή σας, δεν πρέπει να σιωπάμε. Θα μου πεις, και τι θα γίνουμε, ρουφιάνοι δηλαδή? Εδώ πέρα λίγο, παιδιά, τα έχουμε μπερδέψει λίγο. Δεν είναι ρουφιάνος αυτός που ενδιαφέρεται για τη χώρα του και λέει το στραβό που γίνεται. Στην τελική, αν πάει ο άλλος και χτίζει στο ρέμα και εσύ δεν μιλήσεις και πνίγεσαι μεθαύριο, φταίς εσύ. Αν πάει ο άλλος και κάνει πάρτι με δημόσιο χρήμα και κάνει ζωάρα και δεν μιλήσεις, μεθαύριο αν δεν έχεις σύνταξη, αν δεν έχεις νοσοκομείο, επίσης μην γκρινιάζεις, γιατί επίσης φταίς εσύ. Και αν εν πάση περιπτώσει όλοι τηρούσαμε μια τέτοια στάση, αν όλοι μιλούσαμε, δηλαδή αν όλοι αντιδρούσαμε στη σαπίλα και στη διαφθορά, αυτή δεν θα γινόταν, είναι τόσο απλό. Λοιπόν, το δεύτερο, το οποίο είναι σημαντικό και μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να κάνουμε, είναι όλοι να πάμε να ψηφίσουμε. Δηλαδή η αποχή να μην είναι ούτε 1%, να είναι 0%. Και θα σου εξηγήσω αμέσως με τα τευτέρια μου εδώ πέρα τι εννοώ, έτσι. Λοιπόν, στις προηγούμενες εκλογές η Νέα Δημοκρατία πήρε 40,56, ο ΣΥΡΙΖΑ 17,83, το ΠΑΣΟΚ 11,84 κτλ. Προσθέτουμε συν τα άκυρα, συν τα λευκά, συν την αποχή που ήταν τεράστια με 46,26%, τα θρίζουμε όλα αυτά και βγαίνει 147,69%. Πώς γίνεται αυτό? Θα σου πω πώς γίνεται αυτό. Γιατί τα ποσοστά που άκουσες για τα κόμματα προηγουμένως, δηλαδή το 40,56% της Νέας Δημοκρατίας, το περίφημο 41% κτλ., δεν είναι πραγματικά ποσοστά. Δεν είναι δηλαδή το ποσοστό του ελληνικού λαού, το ποσοστό των ψηφοφόρων, το οποίο ψήφισε η Νέα Δημοκρατία 40%. Είναι το ποσοστό των έγκυρων ψήφων. Το αν ψάξουμε να βρούμε το πόσο πήρε το κάθε κόμμα σε σχέση με το σύνολο των ψηφοφόρων, αυτό δηλαδή που σου έρχεται κατευθείαν στο μυαλό, σαν το προφανές, είναι το εξής. Τα αποτελέσματα, λέει, των προηγούμενων εκλογών, όπως δεν τα έχεις ακούσει ποτέ, είναι τα εξής. Το πρώτο κόμμα είναι η αποχή, μαζί με κάποια λευκά, μαζί με κάποια άκυρα, το οποίο είναι 47,37%. Το πρώτο κόμμα στην Ελλάδα, ξεκάθαρα δηλαδή, είναι οι μισοί Έλληνες σχεδόν, οι οποίοι λένε ότι δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πανηγυράκι. Αυτό είναι το πρώτο κόμμα. Το δεύτερο κόμμα είναι η Νέα Δημοκρατία, με πραγματικό ποσοστό, επί του συνόλου των ψηφοφόρων, το ξαναλέω και το ξαναλέω, 21,8%. Αυτό το ποσοστό πήρε η Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία που κυβερνά αυτή τη στιγμή εδώ και 2 χρόνια και που περηφανεύεται για αυτό το 41%, στην πραγματικότητα την έχει ψηφίσει σχεδόν 1 στους 5 Έλληνες. Αυτή είναι η πραγματική αλήθεια, άσχετα με το τι λένε οι πιο φανατικοί νεοδημοκράτες ή δεν ξέρω εγώ τι. Περίπου 1 στους 5 Έλληνες. Αυτοί ψήφισαν Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό, ρε φιλαράκο μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ, άσε τον καφέ, άσε το μπάνιο, πας 2 ώρες μετά, πας 3 ώρες μετά. Πόση ώρα θα σου πάρει να πας να ψηφίσεις? Τουλάχιστον με αυτόν τον τρόπο δεν θα βγουν σίγουρα, ό,τι και να γίνει, την επόμενη φορά να κοκορεύονται τόσο πολύ, να καμαρώνουν και να λένε 41%. Και με αυτό το 41% σαν άλοθη να λένε ότι ο κόσμος μας θέλει εμάς, εμείς κάνουμε ό,τι γουστάρουμε γιατί μας θέλει ο κόσμος. Όχι, φίλε μου, δεν έχει 41%, έχεις 20%. Μπορούμε να το κάνουμε, να τους το δείξουμε αυτό το πράγμα? Και να σου πω και κάτι, η λέξη ηλίθιος στα αγγλικά, που είναι idiot, ξέρεις από πού βγαίνει? Από το ελληνικό ιδιώτης. Ξέρεις τι σημαίνει ιδιώτης? Ιδιώτης στην αρχαία Ελλάδα ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έκανε αυτό ακριβώς το πράγμα. Δεν ενδιαφερόταν για τα κοινά και ενδιαφερόταν μόνο για την πάρτη του και μόνο για το σπίτι του. Ήτανε πάρα πολύ υποτιμητικό να σε λένε ιδιώτη, ήτανε πολύ απαξιωτικός όρος και αυτούς τους ανθρώπους οι αρχαίοι Έλληνες τους θεωρούσαν άχρηστους τελείως.
Δηλαδή, κάποιες φορές είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων και κάποιες φορές κάνουμε το ακριβώς αντίθετο. Και για να κάνουμε και ένα ωραίο σχόλιο όσον αφορά το τι δημοκρατία έχουμε, μια που είμαστε τώρα στα νουμεράκια, να πούμε το εξής. Η Νέα Δημοκρατία, στο σύνολο του ελληνικού λαού, έχει πάρει ψήφους που αντιστοιχούν στο 21,8%. Όμως, με βάση τον εκλογικό νόμο που έχουμε και συν το ότι ο πρώτος παίρνει 50 βουλευτές μπόνους σαν να είναι κάποιο τηλεπαιχνίδι, η Νέα Δημοκρατία τελικά μπαίνει στη Βουλή με 158 βουλευτές, οι οποίοι 158 βουλευτές στο σύνολο των 300 βουλευτών αντιστοιχεί σε ένα ποσοστό 52,7%. Άρα, συνοψίζοντας, με τη δημοκρατία που έχουμε, ένα κόμμα το ψηφίζει το 21,8% του λαού και κυβερνάει με 52,7%. Και προφανώς και μέσα στην τετραετία δεν σε ρωτάει για τίποτα. Άπαξ και το ψήφισες, τελείωσε. Να αναρωτηθούμε όλοι κατά πόσο είναι η δημοκρατία αυτό το πράγμα. Τώρα όσον αφορά το συλλογικό κομμάτι, για την κοινωνία δηλαδή, αν και όπως είπα στην αρχή δεν είμαι αισιόδοξος και θα εξηγήσω γιατί. Σαφώς και εδώ πέρα μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα, ας πούμε πράγματα σαν και αυτά που είχαν ξεκινήσει και στην αρχή με τα μνημόνια, αλλά που τελικά ο κόσμος δεν τα εφάρμοσε στο σύνολό του. Δηλαδή, για παράδειγμα, τι θέλω να πω έτσι. Έχουμε μισθούς, όπως ξέρουμε, από τους πιο χαμηλούς στην Ευρώπη. Και πας και μου πουλάς την ενέργεια στους ιδιώτες, όπου εκείνοι βάζουν ό,τι χρεώσεις θέλουν. Οκ. Δεν πληρώνει κανένας. Κανένας όμως. Όχι 500 και 1000 άτομα. Κανένας. Πιστεύεις εσύ ότι θα κόψουν το ρεύμα σε όλους τους Έλληνες ή θα βάλουν πρόστιμο σε όλους τους Έλληνες? Τότε νομίζω τα πράγματα θα πάρουν μια ανεξέλεγκτη τροπή που δεν τη θέλω. Γιατί πολλοί άνθρωποι στα σχόλια γράψανε για ρόπαλα, για πέτρες, υπονοούσαν βία εν πάση περιπτώσει. Είναι μια λύση, αλλά είναι η τελευταία λύση. Πάντα υπάρχουν άλλες λύσεις. Στις τιμές, για παράδειγμα, των σούπερ μάρκετ. Όταν βλέπουμε ελληνικά προϊόντα στη Γερμανία, ας πούμε, να είναι φτηνότερα από τα σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα, μπορούμε να στήσουμε ένα δίκτυο σοβαρό, με σοβαρή οργάνωση, θέλω να πω, που να συνδέει εμάς με τους παραγωγούς απευθείας. Γιατί βλέπεις, για παράδειγμα, το ΑΑ ελαιόλαδο, το αγνό παρθένο, ας πούμε, στο σούπερ μάρκετ να το πουλάνε και 14 ευρώ το λίτρο ή μπορεί και παραπάνω, και το λάδι αυτό από τον παραγωγό ο άλλος να το έχει αγοράσει 5 ευρώ. Και στην τελική ερώτηση, το τι θα έκανες εσύ, αυτή την ερώτηση δηλαδή, που κάναμε από τότε που ήμασταν παιδιά και παίζαμε, ότι τι θα έκανες αν γίνεις μια μέρα βασιλιάς, αν γίνεις μια μέρα πρόεδρος, όλα αυτά τα γνωστά, εν πάση περιπτώσει. Να πω και εγώ τη δικιά μου τη σοφία, ότι εγώ αν είχα πραγματικά τη δύναμη, παιδιά, θα καταργούσα τα κόμματα αύριο. Θα τα έκλεινα, λουκέτο. Και όσα χρωστάνε, που σημειωτέων είναι τα περισσότερα χρεωμένα κόμματα στην Ευρώπη, με πολύ μεγάλη διαφορά και πιθανόν και στον πλανήτη. Τα ποσά που χρωστάνε είναι τεράστια. Και το χρέος αυτό συνεχώς αυξάνεται. Όσα χρωστάνε στις τράπεζες να αποπληρωθούν με δημεύσεις περιουσιών των μελών τους, γιατί όχι, γιατί εμένα και εσένα να σου παίρνουν το σπίτι, την επιχείρηση και το κόμμα, επειδή είναι κόμμα, να χρωστάει μισό δις και να μην το αγγίζει κανένας. Γιατί και στην τελική, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου και λέω τι να ψηφίσω, ψάχνοντας τον έναν ή τον άλλον ότι ποιος ενδιαφέρεται πραγματικά για τη χώρα, μου δίνεται την εντύπωση ότι τελικά τα κόμματα είναι σαν συμμορίες, σαν τις συμμορίες που βλέπουμε, ας πούμε, στις ταινίες, όπου διαλέγει ο καθένας μας, ας πούμε, σε ποια συμμορία θα μπει, να πολεμήσει τον άλλον, δηλαδή διχάζουν ακραία την κοινωνία, βάζουν τον κόσμο να σφάζεται μεταξύ του, είτε μεταφορικά είτε στην κυριολεξία, και περιμένουν να έρθει η αντίστοιχη συμμορία, ας πούμε, εντός εισαγωγικών, που για μένα δεν είναι εντός εισαγωγικών, αλλά για ευνόητους λόγους το λέω, στα πράγματα και να αρχίσει το φαγοπότη. Οπότε, τέλος τα αστεία, τα κόμματα κλείσιμο, πηγαίνετε σπίτια σας όλοι και τη χώρα να την κυβερνήσουν 200 άνθρωποι οι οποίοι έχουν αποδείξει την αξία τους στην κοινωνία και με τις ικανότητές τους και με την ηθικότητά τους και με την ανθρωπιά τους και με όλα τα χαρακτηριστικά που κάνουν σπουδαίο έναν άνθρωπο, και να μην περιοριστούμε μόνο στην ελληνική κοινωνία, να έρθουν και άνθρωποι απ' έξω, γιατί κακά τα ψέματα, μάλλον οι περισσότεροι άνθρωποι που άξιζαν σε αυτή τη χώρα έχουν φύγει πια, έχουν πάει στο εξωτερικό. Πρέπει να τους φέρουμε πίσω αυτούς τους ανθρώπους και μια τέτοια βουλή να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και με δημοψηφίσματα φυσικά. Είναι πανεύκολο, καθένας με ένα κινητό μπορεί να στήσει ένα δημοψήφισμα μέσα σε ένα λεπτό. Αλλά για να γίνουν, ρε παιδιά, όλα αυτά τα πράγματα χρειάζεται ενότητα, και ενότητα
Μη μου πείτε ότι τη βλέπετε πουθενά. Εδώ θα έλεγα ότι αν φέρεις έναν άνθρωπο με χρονοκάψουλα από το 45 εδώ πέρα και τον φέρεις και δεις τα σχόλια που γίνονται, θα νομίζω ότι ο εμφύλιος δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ακόμα άμα μπεις και διαβάζεις τα σχόλια σε διάφορα πολιτικά θέματα, θα δεις άλλους να γράφουν από κάτω κομμούνια, φασίστες, πηγάδα, κονσερβοκούτια, και χωρίς ενότητα και χωρίς αποφασιστικότητα καμία μεγάλη αλλαγή δεν μπορεί να έρθει σε καμία κοινωνία. Εγώ ελπίζω, εν πάση περιπτώσει, το αύριο. Πρόγονοί μας έχουν περάσει 100 φορές χειρότερα πράγματα και 100 φορές χειρότερες εποχές και τα καταφέρανε. Και σε όλους αυτούς που είναι τελείως απογοητευμένοι και μου λένε και μου γράφανε και στα δικά μου τα σχόλια και τους βλέπω και καθημερινά που λένε ότι τίποτα δεν γίνεται, ο κόσμος είναι σάπιος και τίποτα δεν αλλάζει και έτσι είναι ο κόσμος. Ο κόσμος δεν είναι ένα πράγμα στατικό, ο κόσμος δεν είναι σαν βράχος. Ο κόσμος όλη την ιστορία έχει περάσει περιόδους και σκοτεινές και φωτεινές και έχει αλλάξει και προς το καλύτερο και προς το χειρότερο. Το θέμα είναι εγώ και εσύ τι θα κάνουμε. Αυτό το μικρό λιθαράκι, το μεγάλο λιθαράκι, εν πάση περιπτώσει, όσο αναλογεί στον καθέναν ανάλογα με τον πόη του, που θα αφήσει αναπόφευκτα πίσω του. Τι λιθαράκι θα είναι? Θα είναι λιθαράκι που θα έχει πάει τα πράγματα προς το καλύτερο ή προς το χειρότερο? Αυτή είναι η ευθύνη που έχει ο καθένας μας. Και να είστε σίγουροι ότι αν ο καθένας από εμάς ανταποκρινόταν σε αυτή την ευθύνη έτσι όπως άπρεπε, αυτόν τον κόσμος δεν θα ήταν έτσι. Και αυτή η σαπίλα που συζητάμε τώρα δεν θα υπήρχε. Στην τελική, στα κουτσομπολιά δηλαδή και στο να σχολιάσουμε τον άλλον είμαστε πρώτοι, αλλά όταν έρθει η ώρα να μιλήσουμε εκεί πέρα μούγκα, κοτούλες, δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, τα φιλιά μου σε όλους, εύχομαι σε όλους ανεξαιρέτως, ακόμα και σε αυτούς που με βρίζαν και σε αυτούς που με καταριόντουσαν, γιατί ποτέ δεν είναι αργά να σκάψεις και να δεις τελικά τι έχεις μες στην ψυχή σου και τι άνθρωπος θες να είσαι. Σε όλους εύχομαι να έχουν μια καλή χρονιά με υγεία, να διώξουμε το φόβο από την ψυχή μας, να βάλουμε πολύ αγάπη μέσα στην ψυχή μας και να φτιάξουμε ο καθένας ανάλογα με τη δύναμή του ένα καλύτερο κόσμο. Τα φιλιά μου και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα σκοτωνόμουν. Όπα, κάτι τελευταίο. Άκουσα ότι εμποδίζουν το Γιάννη Σμαραγδί στο να τελειώσει την τελευταία του ταινία με θέμα τον Καποδίστρια. Γιατί άραγε?